Το όνομά μου είναι Σοφία. Οι φίλες μου με φωνάζουν Σοφιάκη, ένα όνομα που κρατάει γλυκύτητα από τα παιδικά χρόνια. Είμαι 28 ετών και παντρεμένη 7 χρόνια με τον Δημήτριο. Ο γάμος μας ήταν πάντα σε μια σύμφωνη διαφωνία, ένα παίγνιο όπου και οι δύο παίζαμε τους ρόλους μας χωρίς να ξέρουμε ποιος γράφει το σενάριο. Δεν ήταν τραγικό ούτε αστείο, απλώς ήταν. Σαν ένα ποταμάκι που ρέει αργά, μερικές φορές τρώνει τσουχτερά πέτρες, μερικές φορές χαϊδεύει την όχθη με απαλότητα. Ο Δημήτριος δουλεύει σε ένα εργοστάσιο επεξεργασίας μετάλλου στα περίχωρα της Πάτρας, μακριά από το σπίτι, κάθε βράδυ. Εγώ δουλεύω ως αρχιτέκτον εσωτερικών χώρων, ασχολούμενη με τους ονείρους των άλλων, χρωματίζοντας τους τοίχους της ζωής τους με τα χρώματα που τους ζητούν. Ζούμε πάνω από ένα παλιό ψημίριο που αρώνιαζε σε ηλιόλουστες μέρες. Το κτίριο είχε ιστορία, γρατζουνιές και σηκωτιές που λέγαν δεκαετίες. Κάθε πρωί, τα αρώματα του πρασίνου ανέβαιναν μέχρι το διαμέρισμά μας, θυμίζοντάς μας ότι ζούσαμε πάνω από έναν κόσμο που συνέχιζε να υπάρχει χωρίς εμάς. Ξεκίνησε με κάτι τόσο ασήμαντο που αργά και σταθερά έγινε μοχθηρό. Η απομόνωση ήταν σαν σκόνη που συσσωρεύεται στις γωνιές ενός σπιτιού. Ένα απόγευμα, καθώς ευτελίζω την καρέκλα του σαλονιού, ανακάλυψα μικρές σχηματισμένες τρύπες στο ξύλο, σαν άψυχος κώδικας που έπρεπε να αποκρυπτογραφήσω. Ο Δημήτριος κατάλαβε αμέσως. Ένας βαρύς αναστεναγμός βγήκε από το στήθος του, το είδος αυτό του αναστεναγμού που δεν λέει έχουμε πρόβλημα, αλλά δεν έχω δύναμη για άλλα προβλήματα. Δοκιμάσαμε όλα όσα συνιστώσαν στο τοπικό κατάστημα: κυροπαγίδες, μυρμητοκτόνα, σπρέι με χημικές ουσίες που μύριζαν θάνατος. Τίποτα δεν λειτουργήσε. Το επόμενο πρωί, νέες τρύπες κάθε λίγο και λίγο, σαν η ζωή να καίει αγάπη για μας. Φωνάξαμε έναν επισκευαστή. Ήρθαν δύο άντρες, δυνατοί στη σιωπή, έχοντας δει πολλά καμέρες σπιτιών που έχουν συμπέρασμα. Πλήρης ανακαίνιση, είπαν. 2 εβδομάδες, κλειστό σπίτι. Δεν είχαν χρήματα για ξενοδοχείο. Ήταν όταν ο Δημήτριος πρότεινε να πάμε στο χωριό μου, στο Καστρίτσι, ένα μικρό χωρίο που κρεμόταν στις πλαγιές του Παρνασσού σαν ένα μυστικό που κανείς δεν ήθελε να χρυσώσει. Μεγάλωσα εκεί. Ο πατέρας μου, ο Γεώργιος, έμενε εκεί μόνος του μετά από την αποχώρησή μου. Εγώ πάγωσα. Το Νικόλαο. Ένα όνομα που δεν το είχα ακούσει μαζί με κάτι ευχάριστο τα τελευταία 5 χρόνια. Ψηλός, σχεδόν εθέριος στη στάση του, με μάτια που φάνταζαν ότι θα μπορούσαν να διαβάσουν τη σκέψη σου αν σε εξέταζαν αρκετά. Ήταν αρχιτέκτον και ζούσε στο επόμενο χωριό, όπου είχε ένα μικρό γραφείο αρχιτεκτονικής. Το γνώρισα καλά όταν ήμουν νεότερη, πριν φύγω για την πόλη. Τώρα ήταν σαν κάποιος που ξέχασες ότι υπήρχε μέχρι που ξαναείδες το πρόσωπό του και θυμήθηκες γιατί σε φοβόσουν. Το σπίτι του πατέρα μου ήταν χτισμένο από λευκό πέτρωμα και κόκκινο κεραμίδι. Μια τεράστια γαριφαλιά σκέπαζε την πρόσωψη, και στην αυλή, μοσχορόδια και ηλιοτρόπια είχαν δημιουργήσει έναν κήπο που θυμίζει εικόνα από παλιό περιοδικό. Όλα ήταν τακτοποιημένα με μια σχεδόν εκκλησιαστική αυστηρότητα. Κάθε αντικείμενο ήταν στη θέση του, σαν να φοβόταν κινήσεις. Ο πατέρας μου περίμενε στην πόρτα, φορώντας ένα γαλάζιο ανοιχτό πουκάμισο και σαγιάδα από λινό. Ένα πρόσωπο που θυμόμουν από παλιές φωτογραφίες, καθαρό, αυστηρό, με μια απόμακρη τρυφερότητα που δεν είχε κανένας δικαίωμα να ζητήσει. «Περάστε χωρίς φορμαλιότητες», είπε. Το δωμάτιό μας ήταν μικρό, με παχές μάλινες κουρτίνες και πλακόστρωτο δάπεδο που στένιαζε κάτω από κάθε βήμα. Ο Δημήτριος ξάπλωσε αμέσως για ύπνο πριν τη βάρδια του. Εγώ κάθισα στην άκρη του κρεβατιού και ακούγα τους ήχους του σπιτιού, ένα κουνέλι που τσιρίζει μακριά, το όργανο του θερινού αέρα μέσα από ραγισμένα παράθυρα, και εκείνη τη βαθιά ανάσα που παίρνει ένα παλιό σπίτι όταν προσπαθεί να ήρεμησει. Στη νύχτα, ο Δημήτριος έφυγε για τη δουλειά του και μένα πέρασα σε μια τρομακτική ανησυχία. Προσπάθησα να διαβάσω, αλλά τα γράμματα χορευόταν στη σελίδα, άνευ σημασίας, απόμακρα. Ο νους μου ήταν αλλού. Ο νους μου ήταν στη διαδρομή, στην απόσταση, στην άγνωστη παρουσία που αναπνέει κάπου σε αυτό το σπίτι. Τότε ακούστηκαν 3 ήσυχα χτυπήματα στην πόρτα. Ο Νικόλας στεκόταν στο προθάλαμο, η μη σκιά. Δεν ήθελα να τον πω να μπει. Ήθελα να τον πω να φύγει. Ήθελα να κάνω και τα δύο ταυτόχρονα, που είναι αδύνατο, όπως τόσα πολλά σε αυτή τη ζωή. Στο τραπέζι, ο πατέρας μου είχε στήσει ένα γεύμα, κρασί, τυρί, ψωμί κομμένο σε μεγάλες φέτες και μια μικρή πιατέλα με ελιές. Καθίσαμε, ο Νικόλας απέναντί μας. Τα χέρια του ήταν ακριβώς όπως τα θυμόμουν, μακριά, δυνατά, με φλέβες που σχημάτιζαν χάρτες των δρόμων που είχε περπατήσει.
Τρώγαμε σχεδόν σε σιωπή. Από καιρό σε καιρό τον έπιανα να κοιτάζει μέσα από τις στερές των βλεφάρων του. Όχι ευθέως. Προσεκτικά, σαν να φοβόταν ότι αν με κοιτούσε κατευθείαν, θα ζημίωνα. Ότι το βλέμμα του ήταν τόσο ισχυρό που θα μπορούσε να σπάσει κάτι σε μένα που ήδη ήταν στο επίσης φράγμα. Το βλέμμα του ήταν ψυχρό και θερμό μαζί. Σαν ηλιάχτιδα που περνάει μέσα από σύννεφα που διστάζουν. Το επόμενο πρωί σηκώθηκα νωρίς, πολύ νωρίς, πριν καν ο ήλιος σκεφτεί να ανατείλει. Δέσιμο τα μαλλιά με μια ρόδινη κορδέλα και φόρεσε ένα φόρεμα που δεν είχα φορέσει σε χρόνια, κάτι με δαντέλα στις άκρες. Κατέβηκα για καφέ. Ο πατέρας μου διάβαζε την εφημερίδα. Μόλις με είδε, τα μάτια του ανέβηκαν πάνω μου και μετά απόσυρθηκαν, σαν να έκρυβε σκέψη που ήταν πολύ μεγάλη για να πει δυνατά. Το ύφασμα του φορέματος ήταν ελαφρύ. Το δέρμα μου κόκκινε χωρίς λόγο. Όμικρο με τόνο, τι ήταν χώμα μέσα μου ανάστενε. Αργότερα αποφάσισα να βοηθήσω με το καθάρισμα του σπιτιού. Φόρεσα σορτσάκια και ένα λευκό μπλουζάκι. Στον αστράγαλό μου φόρεσα τη λεπτή αλυσίδα με τα μικρά περλέ μαργαριτάρια που πάντα με κάνουν να νιώθω πιο δυνατή, πιο παρούσα. Καθώς σκούπιζε τα πατώματα, ο Νικόλας βγήκε από το γραφείο του που είχε στη γωνία του σπιτιού. Η παρουσία του ήταν τόσο ξαφνική που ήταν σαν να ήταν πάντα εκεί. Και μετά εκείνη τη νύχτα. Ο Δημήτριος μπήκε κουρασμένος στο σπίτι, έφαγε με μηχανικότητα, έπεσε φαρδής πλατή στο κρεβάτι. Εγώ παρέμεινα στο σαλόνι, που ήταν στην πραγματικότητα μέρος του τραπεζαρίας, χωρισμένο από ένα παλιό κρεμαστό καλούπι που κάποτε ήταν κρέμα χρώματος. Ο πατέρας μου κάθισε στην άλλη άκρη του παλιού καναπέ. 2 παλάμες απόσταση. Κι όμως ένιωθα μια ζέστη που δεν ήταν της εποχής. Κάτι άλλο. Κάτι που ανέπνεε. Κάτι που είχε παλμό. Ξάγνησα από αυτό. Πήγα κατευθείαν για ύπνο πριν ο νους μου έσκελε περισσότερες σκέψεις. Τη νύχτα άκουσα βήματα στο διάδρομο. Αργά, προσεκτικά, σαν κάποιος που προσπάθει να μην ξυπνήσει τα πνάσματα της νύχτας. Μια σκιά έσταθε έξω από την πόρτα μας. Άφησε λίγο, και τότε αναγνώρισα ότι παρέμενε εκεί. Ο αέρας μέσα στο δωμάτιό μας έγινε πυκνός. Ήξερα ποιος ήταν. Δεν άνοιξα την πόρτα. Δεν θα μπορούσα να ανοίξω. Ο Δημήτριος ήταν δίπλα μου, ξεροκοιμισμένος, άσχετος με τα πάντα, ακόμη και με τη δική του ζωή. Μετά από λίγο, ο Νικόλας έφυγε. Δεν κοιμήθηκα εκείνη τη νύχτα. Δεν κοιμήθηκα τις περισσότερες νύχτες που ακολούθησαν. Το επόμενο πρωί προσπάθησα να πείσω τον εαυτό μου ότι θα μπορούσα να πείσω τη νύχτα σε κάποιο άλλο χώρο κολάσεως. Τα παλιά σπίτια έχουν ήχους που δεν αποδίδονται σε ανθρώπους. Τρίζουν, στενάζουν, ξυπνούν τη φαντασία και μετά τη καταστρέφουν. Αλλά κάθε βράδυ ήταν ξεκάθαρο. Δεν ήταν το σπίτι που στενάζει. Ήταν εκείνος. Ο Νικόλας. Ήρθε κάθε νύχτα, σταθμεύοντας έξω από την πόρτα, απλώς υπάρχοντας. Οι μέρες πέρασαν με μικρές στιγμές που δεν ήθελα να αναγνωρίσω, ματιές που κόβονταν αμέσως, χέρια που ακούμπησαν κατά λάθος, λέξεις που λέγονταν με διαφορετικό τόνο όταν ήμουν εκεί. Μια τρίτη μέρα, ένα υπηρεσιακό αυτοκίνητο σταμάτησε έξω από το σπίτι. Ο Λάμπρος, συνάδελφος του Δημητρίου από το εργοστάσιο, φώναξε το όνομα του άντρα μου. Το κινητό του δεν απαντούσε. Είχε γίνει ένα τύχημα κάπου στο δρόμο προς την πόλη. Δεν ήξεραν αν ήταν εκείνος. Ο αέρας δέθηκε σε μια σφιχτή σβερκοκλίδα στο θωράκιό μου. Ο πατέρας μου πήρε τα κλειδιά. Εγώ άρπαξα τη μαύρη μαντίλα με τα αρχικά μου χωρίς να σκέφτομαι, και ακολούθησα. Ο Νικόλας ήρθε επίσης. Ήταν δίπλα μας, φορώντας ένα γνώριμο πουκάμισο, με τα μάτια του τραβημένα σε ένα σκαμμένο σημείο πέρα από την απόσταση. Οδήγησε ο πατέρας μου σιωπηλά. Ο Νικόλας κάθισε δίπλα μου. Κάποια στιγμή, άγγιξε το χέρι μου που ήταν τραβημένο στο μυρό μου. Δεν έσφιξε. Απλώς το κράτησε. Μια γλώσσα χωρίς λέξεις που λέγει «δεν είσαι μόνη» και «δεν θα είσαι». Όταν φτάσαμε, ανακαλύψαμε ότι το αυτοκίνητο που είχε συγκρουστεί δεν ήταν του Δημητρίου. Ήταν ενός τυχαίου περαστικού. Η ανακούφωση ήρθε σαν ένα χτύπημα. Ο αέρας μύριζε βρεγμένη άσφαλτο και λάδι μηχανής και κάτι που δεν πρέπει να αναπνέει κανείς. Ο Λάμπρος πήρε τηλέφωνο. Ο Δημήτριος είχε οδηγήσει έναν διαφορετικό δρόμο. Ήταν ασφαλής. Ήταν ζωντανός. Ήταν κάπου αλλού, χωρίς να ξέρει τι είχε συμβεί. Στο σπίτι, το κινητό του Δημητρίου ανάβοσβηνε.
Μήνυμα από ένα άγνωστο όνομα. Ευτυχία. Δεν άνοιξα το μήνυμα. Δεν ήθελα να το ανοίξω. Γνώρισα αμέσως ότι ήταν κάτι που έπρεπε να ξέρει και ήμουν δολοφόνος που περιμένει να με πιάσουν. Το επόμενο πρωί φόρεσα ένα ζεστό χάκι φόρεμα και πέδικες δερμάτινες σανδάλια που αγόρασα στην πόλη. Στον αστράγαλο έβαλα 2 αλυσίδες αυτή τη φορά. Όχι για να προκαλέσω. Για να δημιουργήσω ένα κείμενο που λέει «Είμαι ακόμη κάποια». Στο δρόμο της επιστροφής, κάθισε έξω στην αυλή. Ο ήλιος ήταν θερμός, τα περιγράμματα των πραγμάτων ήταν απόλυτα. Ο πατέρας μου και ο Νικόλας. Εγώ. Τα βλέμματά μας συναντήθηκαν χωρίς κανένα ήχο. Μια γλώσσα που είναι πολύ παλιά για λέξεις. Τη νύχτα ξύπνησα από δίψα και κατέβηκα κάτω για νερό. Ο πατέρας μου ήταν στην κουζίνα με ένα ανοιχτό βιβλίο. Δεν έκανε σχόλια. Απλώς μου έδωσε ένα ποτήρι νερό. Τα δάχτυλά μας ακούμπησαν για μια στιγμή, 2 γενναίες, μια αγάπη, πολλές σιωπές. Την επόμενη μέρα, άνοιξα το ημερολόγιο του πατέρα που βρήκα τυχαία στο γραφείο. Δεν ήταν δικό μου. Δεν το διάβασα πλήρως. Αλλά είδα 3 λέξεις που ήταν σημειωμένες υπογραμμένες, ξανά και ξανά στις 2 τελευταίες σελίδες. Οι σωστοί δρόμοι δεν έχουν χάρτες. Έκλαψα σιωπηλά στο 3ο πάτωμα του σπιτιού. Όχι από θλίψη. Θρηνώ για ανάφλεξη. Το πρωί πήγα στην παραλία του χωριού. Άρχισα να περπατάω ξυπόλυτη στην άμμο και τότε κατά λάθος πατάω στον Νικόλα που ήταν ήδη εκεί. Δεν μίλησε. Απλώς περπάτησε δίπλα μου. Το νερό χαϊδεύει τα πόδια μας σαν να μαζεύει όλα τα περιττά πράγματα, όλες τις ψευδείς υποσχέσεις, όλες τις καμένες γέφυρες. Και έτσι περπατήσαμε, χωρίς λέξεις, ενώ ο ήλιος κατερχόταν στο ορίζοντα όπως κάνει πάντα, με λύτρωση και φωτιά. Δεν ξέρω τι έρχεται μετά. Δεν ξέρω αν υπάρχει μετά για ανθρώπους σαν εμάς. Μόνο που ήταν κάτι που έπρεπε να γίνει, μια δουλειά της ψυχής που είχε αναμονή χρόνια για να ολοκληρωθεί. Και ίσως, μόνο ίσως, αυτό ήταν αρκετό.